Καλησπέρα. Ξεκινάμε λοιπόν. Πρώτο βήμα, έχω τον καμβά και το ριζόχαρτό μου και θέλω να κολλήσω το ριζόχαρτό μου στον καμβά. Όταν ένα ριζόχαρτο είναι μεγάλο, ξεκινάμε από τη μέση προς τα κάτω και κολλάμε και μετά γυρίζουμε προσεκτικά και κολλάμε από τη μέση και πάνω. Απλώνω κόλλα στον καμβά μου, κόλλα ντεκουπάζ. Εγώ χρησιμοποιώ αυτή τη El Greco. Απλώνω μια καλή ποσότητα κόλλας και ξεκινάω από μέσα προς τα έξω ακτινωτά για να φύγει ο αέρας. Η πίεση που ασκώ στο πινέλο μου είναι τόση ώστε οι τρίχες του πινέλου να σχηματίσουν γωνία 90 μοιρών. Ακτινωτά. Και μετά στρώνω την κόλλα στον καμβά μου που να μην έχω βουρτσιές. Μη φοβάστε, η γωνία 90 μοιρών της τρίχας είναι ιδανική ούτε για να σκιστεί το ριζόχαρτο και για να φύγει όλος ο αέρας. Αφήνω να στεγνώσει και επιστρέφω. Θέλω να κολλήσω τη χαρτοπετσέτα μου στα δύο ταμπελάκια. Έτσι θα βάψω με λευκό υβριδικό και τα δύο σαν βάση. Εγώ χρησιμοποιώ τη El Greco το υβριδικό. Βάφω λοιπόν και τα δύο λευκά. Μόλις τα βάψω, τα αφήνω να στεγνώσουν ή τα στεγνώνω με το μπιστολάκι. Μέχρι να στεγνώσουν τα υπόλοιπα, έχω γυαλοχαρτίσει λίγο τις κολοκύθες μου να φύγουν εδώ λίγο οι ενοσούλες και ξεκινάω να ασταρώνω ώστε να μπορώ να τις βάψω. Το φελιζόλ θέλει αστάρι. Εγώ χρησιμοποιώ τη El Greco, εσείς όποιο έχετε. Μόλις τελειώσω θα τις αφήσω και αυτές να στεγνώνουν. Ένα έργο το οποίο έχει πολλά βήματα, είναι ωραία να αφήνεις να στεγνώνουν φυσικά τα αντικείμενα που βάφεις, που ασταρώνεις, που κολλάς. Θα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, ξεκινάω να φτιάξω τα tags μου. Σκίζω τη χαρτοπετσέτα μου κοντά στο μοτίβο. Η χαρτοπετσέτα έχει 3 φύλλα. Θα αφαιρέσω τα 2 και θα κρατήσω το ένα. Φαίνεται το σχέδιο. Εδώ το έχω αφαιρέσει. Κόλλα για χαρτοπετσέτα της El Greco. Τοποθετώ τη χαρτοπετσέτα μου στο σημείο που τη θέλω. Ξεκινάω, κόλλα στο πινέλο. Χαρτοπετσέτα βάζουμε κόλλα μόνο από πάνω. Ξεκινάμε να αφαιρούμε τον αέρα. Κάνουμε ένα σταυρό. Ακτίνωτα. Όπως έχουμε πει, 90 μοίρες και τρίχες του πινέλου. Αυτό θα γίνει και στα δύο tag
και επανέρχομαι. Μέχρι να στεγνώσουν τα tag θα βάψουμε τις κολοκύθες μας. Εγώ χρησιμοποιώ το πορτοκαλί της El Greco, εδώ το βερμίλιο. Το θέλω να είναι λίγο πιο πιχτούλι σαν πάστα. Γι' αυτό θα το ανακατέψω με το Power Plus της Powerpole, τη σκονίτσα μας αυτή την εκπληκτική. Έτσι ώστε να είναι λίγο πιο συμπαγές, γιατί θέλω να καλύψω από την κολοκύθα κάποια σημαδάκια. Η ποσότητα τώρα θα δείτε εσείς αναλόγως το ακριλικό που θα χρησιμοποιήσετε, πόσο ρευστό ή πηχτό είναι. Εγώ εδώ σε αυτή την πυκνότητα είμαι ok. Ξεκινάω με μαλακό πινέλο και βάφω την κολοκύθα μου για να βοηθηθώ, να μην λερωθώ πολύ. Έχω βάλει ένα ξυλάκι για να μπορώ στο τέλος να την κρατάω. Δείτε ωραία χρωστική αυτά τα χρώματα της El Greco. Μου αφήνει το Power Plus και αυτά τα ωραία άγρια σημαδάκια που μου αρέσουν και μου καλύπτει τυχόν ατέλειες της κολοκύθας μου. Βάφω και τις τρεις και επιστρέφουμε. Έχω βάλει στην παλέτα μου λίγο κίτρινο και λίγο Red Oxide Dark της El Greco. Θέλω να κάνω κάποιες σκιάσεις. Θα πάω με ένα μικρό πινέλο, θα πάρω το Red Oxide Dark και θα πάω στις σχισμές και θα το σκουρίνω λίγο. Αν δεν σας τρώνει, ενυδατώστε λίγο το πινελάκι. Τα El Greco έχουν πολύ καλές χρωστικές. Συνήθως εξαρτάται πάντα από το έργο. Δεν περνάμε δεύτερο χέρι. Εμένα τώρα δεν μου χρειάζεται το δεύτερο χέρι, γιατί θα κάνω μετά και παλαίωση. Βλέπετε, εγώ βέβαια τη διασύνη μου δεν έχω στεγνώσει τελείως την κολοκύθα και έπασα λίγο με. Εσείς μην το κάνετε, στεγνώστε τη. Λίγο και στην πάνω μεριά, έτσι, σαν λίγη σκίαση. Δεν χρειάζεται να είμαστε ζωγράφοι για να το κάνουμε αυτό. Απλά πράγματα, εύκολα. Σας δείχνω, για να μπορεί και κάποιος που δεν το έχει ξανακάνει ποτέ να το κάνει και να βγει και υπέροχο. Απλά λίγο σκιάζω. Θα το κάνω μετά και στην κάτω μεριά. Λίγο κυτρινάκι, πάλι με ενυδατωμένο πινέλο, λίγο νεράκι, αραιώνω λίγο, γιατί θέλω να δώσω λίγο φως στην κολοκύθα μου. Πάω λοιπόν λίγο, ίσα ίσα, σε κάποια σημεία. Μην φοβάστε τα χρώματα, στο τέλος που την παλαιώσουμε θα δείτε ότι δεν θα έχει καμία σχέση. Η φύση έχει πολλά χρώματα, δεν έχει 2 ή 3. Εμείς τώρα απλά θα χρησιμοποιήσουμε 3, λίγο να τη μιμηθούμε όσο μπορούμε. Όπως είπα και πριν,
να μπορεί και ένας αρχάριος να το κάνει. Το ίδιο θα κάνω και στα υπόλοιπα κολοκυθάκια και τα λέμε σε λίγο. Έχω βάψει τις κολοκύθες μου και τις τρεις, τις αφήνω να στεγνώσουν και πάω να αφαιρέσω το υπόλοιπο της χαρτοπετσέτας με μία λίμα. Λίμα γωνία 45 μοιρών. Αφαιρώ τη χαρτοπετσέτα, πάρα πολύ εύκολο και από τα δύο tags. Εννοείται ότι απορία έχετε στα σχόλια από κάτω, αν κάτι δεν καταλάβατε. Λοιπόν, θέλω τώρα να δώσω στο υπόλοιπο tag κάποιες υφές. Εδώ τα παιδιά από το χειροκάμωτο μου στείλανε ένα υπέροχο καινούριο stencil με εφέ ξύλου. Με πάστα διαμόρφωσης λευκή λοιπόν θα πάω και θα δώσω έτσι λίγο σαν εφέ ξύλου. Ελαστική σπατουλίτσα, η σπάτουλα 45 μοίρες, ούτε όρθια ούτε εξαπλωτή, για να μην σηκώνεται το stencil. Και θα πάω, όχι σε όλο το κενό, σε κάποια σημεία και θα δώσω, θα βάλω παστούλα να δημιουργηθεί το εφέ ξύλου. Έτσι λίγο mix media. Αφαιρώ. Βλέπετε ότι όταν η σπάτουλα είναι 45 μοίρες δεν μας σηκώνει το stencil. Δηλαδή εδώ τώρα θα σβήσω λίγο να κάνω υφή, όπως και εδώ. Τι εννοώ? Αφήνετε το stencil ήσυχο, δεν κουνιέται καθόλου. Είναι βέβαια και αυτά τα stencil της Tampere είναι εκπληκτικά, είναι ωραία λεπτούλια. Δεν χρειάζεται να είναι και τα δύο τα ίδια, κάνουμε mix media, έτσι. Σβήνω. Θέλω υφές. Μπορείτε να κάνετε όσες θέλετε και όπου θέλετε. Στεγνώνω και επιστρέφω. Λοιπόν, έχω στεγνώσει τις καρτέλες μου, τα tags μου. Έχω ξεχωρίσει τα chipboards από την καρτέλα και πάμε τώρα. Έχω βάλει εδώ το καφέ της El Greco, το Van Dyke. Έχουμε το κίτρινο, έχουμε το κεραμιδί της El Greco και έχουμε και το πρασινάκι αυτό της Tampere, το Verde Prato, Cal 39. Στο τέλος, στο τελευταίο βίντεο θα σας βγάλω όταν τελειώσει το βίντεο και μία φωτογραφία με όλα τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει, για να μην έχετε, να ξέρετε ποια είναι ακριβώς η αποχρώσεις και τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει. Πάω και ενυδατώνω τα χρώματά μου, θέλω να είναι αραιά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και νεροχρώματα. Και ξεκινάω με το καφέ έτσι αραιό. Και πάω και κάνω μερικές σκιάσεις εδώ πάνω από το εφέ ξύλου. Μετά με το λίγο κεραμιδί, πάλι νερωμένο. Δεν θέλουμε πολύ χρώμα, θέλουμε λίγο χρώμα. Πάμε με λίγο κυτρινάκι.
μπούμε και μέσα στα άλλα χρώματα. Μας αρέσουνε, θέλουμε να είναι παρόμοια με το μοτίβο της χαρτοπετσέτας, αυτά που θα χρησιμοποιήσουμε. Τώρα απλά παίζουμε με τις αποχρώσεις. Πρασινάκι. Και πάμε με μορομάντιλο τώρα. Μπορούμε πέδεα. Θα δείτε. Μορομάντιλο και σβήνω. Αν το θέλετε πιο σβησμένο, δείτε πως ενσωματώνεται. Αν το θέλουμε πιο σβησμένο, ψεκάζουμε με νεράκι. Θέλω να κάνει αυτό σαν την παλαίωση. Ναι, έχω σβήσει πολύ. Σιγά σιγά μ' αρέσει, ξανά έρχομαι. Παίζω. Δείτε τώρα τη δεύτερη φορά που θα γίνει με τα παιχνιδάκια. Εμπιστευτείτε τους δημιουργούς, τους διαχειριστές, κάτι ξέρουν. Τώρα σιγά σιγά θα δείτε και ένα μαγικό. Είναι ωραία, φθινοπορεινά χρώματα. Όχι, δεν πάσα λίγο. Πολύ. Δείτε το. Ψεκάζω. Σηκώνω. Μαγικό. Μη φοβάστε τη χαρτοπετσέτα, έχει μπει κόλλα και θα αφαιρεθεί. Πάμε. Όσο τρέξιμο θέλετε. Όσο το θέλετε. Αν θέλετε κι άλλο, ξαναψεκάζετε. Με χαρτάκι θα μπονάρω πάνω από το μοτίβο μου. Εμένα τώρα μου αρέσει και θα το αφήσω έτσι. Έτσι πως είναι τώρα το πινέλο μου, πάω και λίγο πάνω στο chipboard. Όχι παντού, λίγο. Έτσι για να δώσουμε ένα τάκ. Δεν βάφω, θα μπονάρω. Και δεν θα το κάνω όλο, θα αφήσω να φανεί, να φαίνεται και το χρώμα του ξύλινου. Όπως σας αρέσει, αν θέλετε τα βάφετε και όλα. Πάντα αραιωμένα τα χρώματα. Παίξτε όπως σας αρέσει. Η φαντασία σας, προσθέστε, αφαιρέστε ό,τι θέλετε, αρκεί να σας αρέσει. Μπορείτε να προσθέσετε και τελείως πορτοκαλί χρώμα άμα θέλετε. Αν δεν σας αρέσει το κεραμιδί, βάλτε πορτοκαλί, ό,τι σας αρέσει. Βάλτε πιο πολύ κίτρινο. Στεγνώνω και επιστρέφω. Λοιπόν, από αυτό το εκπληκτικό καλούπι, το καινούργιο της Ταμπέρια, έχω βγάλει τους 3 κορμούς, κάποια φύλλα, κουναράκια, μεγάλο και μικρά, 2 μανιταράκια και μία σύνθεση μανιταριών. Τα έχω αφήσει, με τον πιλότοντάς τα έχω βγάλει, τα έχω αφήσει να στεγνώσουν, όχι τελείως, δηλαδή μέχρι να μπορούμε να τα βάψουμε. Ξεκινάμε λοιπόν να βάψουμε τους φυλλούς μας. Ενυδατώνω πάλι τα χρώματά μου. Τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσω είναι αυτά. 5 χρωματάκια. Πάλι λίγο νερωμένο. Και ξεκινάω και βάφω.
ό,τι και υλικό και να έχω χρησιμοποιήσει θα το βρείτε στο χειροκάμωτο και στη ιστοσελίδα τους χειροκάμωτο.gr. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ εξυπηρετικά, ό,τι και να χρειάζεστε και βοήθεια να χρειάζεστε είναι εκεί πάντα για όλους τους δημιουργούς. Για μας στηρίζουμε, δημιουργούμε όλοι μαζί. Αυτός είναι ο σκοπός, να δημιουργούμε και να περνάμε καλά. Πάμε φυλαράκια. Εμένα και τα φύλλα μ' αρέσει να παίζω, δηλαδή τώρα έχω βάλει το σκούρο. Ναι, εννοείται ότι θα πασαλιφτώ. Πώς αλλιώς? Αν δεν έχουν χρώμα τα χέρια σου, δεν έχεις φτιάξει τίποτα. Πάμε, έχω βάλει το σκούρο. Πάω και παίρνω και λίγο ανοιχτό, τώρα πριν να στεγνώσει, και ενσωματώνω λίγο, έτσι τσακ, παιχνιδίσματα των χρωμάτων. Βλέπετε, στο πινέλο έχει μείνει και το σκούρο από πριν και γίνεται τώρα ένα πολύ ωραίο, μια πολύ ωραία ενσωμάτωση. Πάμε πάλι λίγο σκούρο. Έτσι θα βάψω τα περισσότερα φυλαράκια. Εννοείται ότι μπορεί να χρειαστούν και δεύτερο χέρι. Αυτά εξαρτάται πάντα τι χρώμα βάζετε. Τα υβριδικά της El Greco μπορεί να μην θέλουν, τα Allegro όμως σίγουρα θέλουν δεύτερο χέρι. Εδώ πάμε λίγο που είναι λίγο δύσκολο να σας το δείξω. Πάω με το El Greco, πάλι νερωμένο, όχι πολύ, και βάφω την άκρη. Είναι το φλοιός του ξύλου. Θα μπω και λίγο μέσα. Το μυστικό βέβαια είναι να έχετε και καλά πινέλα, έτσι. Και θα πάω μετά με το ivory. Θα έρθω μέσα. Θα μου πεις, Βίκη, δεν είναι ivory ο κορμός του ξύλου στο εσωτερικό? Όχι, δεν είναι. Θα γίνει όμως η απόχρωση που θέλω μόλις στεγνώσουν και θα παλαιώσουν. Βάζουμε, όταν παλαιώνουμε και θέλουμε να βγει ένα συγκεκριμένο χρώμα, βάζουμε κάτι πιο ανοιχτό που στο τέλος, σαν βάση, που στο τέλος όταν θα παλαιωθεί να πάρει το χρώμα που θέλουμε. Και πάλι εδώ θα παίξω, θα πάω πάλι λίγο με το νερωμένο μου, το καφέ, και θα πάω και θα δώσω έξτρα σε κάποια σημεία, λίγο πιο σκούρο, για να παίξω μετά και με τις παλαιώσεις μου. Κάνω και τα υπόλοιπα και επανέρχομαι. Τα έχω βάψει, τα έχω περάσει και δεύτερο χεράκι. Πάμε τώρα σε κάποια, εγώ θα κάνω τα κουκουναράκια και τα φυλαράκια, θα δώσουμε λίγο φως. Θα πάμε με, εγώ το κάνω τώρα, επειδή είναι μικρή η επιφάνεια, με λίγο αστάρι. Της El Greco είναι πολύ ωραία, δεν θέλω να είναι πολύ, να έχει πολύ ένταση. Πάμε ίσα ίσα να φανούν οι γραμμούλες τους. Έτσι κι αλλιώς θα τα παλαιώσουμε μετά και θα δείτε πόσο όμορφα θα φαίνονται. Βλέπετε ότι δεν έχω ξαναβουτήξει, ό,τι έχει το πινέλο. Το έχω ταμπονάρει καλά. Ωραία, αφήνω τώρα να στεγνώσουμε. Για ωστόσο,
θα πάμε. Εγώ χρησιμοποιώ τη Sal Greco το υγρό κερί νερού. Έχω βάλει εδώ στο μπολάκι μου. Θα πάω και θα βερνικώσω τα tags τις κολοκύθες μου και μετά όλα τα πύληνα που έχω φτιάξει. Εγώ μου αρέσει η παλαίωση με λάδι και λινέλαιο. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ στο βερνίκωμα, οι πινελιές μας να είναι από πάνω μέχρι κάτω, γιατί ό,τι λάθος κάνουμε θα φανεί μετά στην παλαίωση. Βερνικώνω λοιπόν και για να προστατέψω το έργο μου και για να είναι πιο εύκολη η παλαίωσή μου μετά. Βλέπετε, από πάνω μέχρι κάτω. Δεν σταματάω στη μέση και μετά να ξεκινήσω από κάτω. Είναι αυτή η κίνηση. Όπως παράδειγμα και τις κολοκύθες μου. Θα πάμε από πάνω προς τα κάτω. Να στρωθεί ωραία. Δεν θέλουμε πάρα πολύ υλικό, θέλουμε να πάει παντού. Δεν θέλουμε, προσπαθούμε να μην αφήσουμε σταγονίτσες του βερνικιού. Βλέπετε? Το αφήνω για να σας δείξω και εδώ. Π.χ. εδώ, στα φυλαράκια, πάμε πάλι, βερνικώνω. Και αφήνω να στεγνώσουνε. Βερνικώνω τα πάντα, στεγνώνω και έρχομαι για τα υπόλοιπα. Έχω βερνικώσει τα πάντα, έχουν στεγνώσει. Θέλουμε τώρα να φτιάξουμε κοτσανάκια. Κομματάκι πυλό, το σχηματίζουμε έτσι σαν δάκρυ, λίγο σαν δάκρυ στα χέρια μας και πάμε και πατάμε την κάτω πλευρά, τσιμπάμε να ανοίξει. Πάμε με ένα εργαλειάκι, με ένα σπατουλάκι, το πατάμε και το κόβουμε σε κάποια σημεία για να εφαρμόσει στην κορφή της κολοκύθας μας. Το ξαναπατάμε λίγο και πάμε. Βάζουμε Crystal Gel Sal Greco, μία οδοντογλυφίδα στην κορφή της κολοκύθας μας και πάμε, καρφώνουμε, εφαρμόζουμε. Δίνουμε εδώ σχήμα, αν θέλουμε το αφήνουμε ίσιο, αν θέλουμε λίγο λυγίζουμε και με ένα πινέλο σιλικόνης με λίγο βρεμένη λιτούλα πάμε και τραβάμε γραμμούλες. Ακανόνιστες, δεν θέλουμε να είναι ολόισιες. Γύρω-γύρω. Όσες θέλετε. Πάμε να κάνουμε και τη μεγάλη. Καλώς. Σαν δάκρυ στο χέρι μας. Εδώ τώρα θα κάνω ένα λίγο πιο μακρύ κοτσάνι για να το γυρίσω ακόμα πιο πολύ. Πάμε στην κάτω μεριά, τσιμπάμε. Κόβω. Εδώ δεν κοιτάω πολύ λεπτομέρεια, διότι θέλω να είναι έτσι, να έχει φυσικό αποτέλεσμα. Crystal Gel, η οποία διαφανίζει.
δηλαδή και απ' έξω λίγο να σας πάει, δεν πειράζει. Εδώ το γλυφίδο. Εφαρμόζω. Δίνω σχήμα. Τι θέλω, λυγιστή. Εσείς όπως σας αρέσει. Και πάω με το πινέλο σιλικόνης και κάνω γραμμούλες. Μόλις στεγνώσουνε θα τα βάψω με λίγο καφέ και θα τα βερνικώσω και αυτά, ώστε να έρθουμε μετά να τα παλαιώσουμε όλα μαζί και να συνεχιστεί το έργο. Τα λέμε σε λίγο. Πάμε να διακοσμήσουμε τον καμβά μας. Λοιπόν, έχουμε τα ράμπονς, καινούργια της Ταμπέρια, υπέροχο φθινοπορεινό με θέμα κολοκύθες. Παίρνουμε κάτι, ένα σπατουλάκι, μία κάρτα τηλεκάρτα. Πάμε τώρα να βάλουμε σχεδιάκια πάνω στον καμβά. Πατάμε με δύναμη. Είναι αυτοκόλλητο. Πρέπει όμως να το τρίψεις καλά. Βλέπετε, όταν έχει κολλήσει στην κάτω μεριά αρχίζει και διαφανίζει, δηλαδή φαίνεται ότι έχει ξεκολλήσει αυτό το χαρτί του. Βλέπετε? Υπέροχο. Θα βάλουμε κι άλλα, αλλά πάμε τώρα να βάλουμε εδώ, να συμπληρώσουμε μία κολοκύθα. Ποια όμως μ' αρέσει? Αυτή ίσως, ή τη λευκή. Βλέπετε? Και εγώ θα βάλουμε μάλλον το λουλούδι. Παίξτε τώρα, πάλι θέλει εδώ αναλόγως στο γούστο σας. Εκπληκτικό, φαίνεται λες και είναι του ριζόχαρτου. Για πάμε να δοκιμάσουμε εδώ στο tag. Ας πάμε εδώ να βάλουμε το φυλαράκι. Μπαίνει σε όλες τις επιφάνειες, έτσι, και καμβά και ξύλο και γυαλί, και κεραμικό, ό,τι θέλετε. Απλά κάντε συνδυασμούς. Το βάλω έτσι. Συνδυασμούς που ταιριάζουν στο δικό σας το μάτι και στο δικό σας το γούστο. Και λάθος να κάνετε, εγώ τώρα θα το κάνω επίτηδες παράδειγμα. Δείτε, σηκώνω. Τώρα δεν έχει αποτυπωθεί αυτό, δεν το έχω τρίψει, ξαναφύνετε και τρίβετε πάλι. Μην φοβηθείτε. Και κάτι να μην βγει, ξαναέρχεστε, το ξανατοποθετείτε και το ξαναξύνετε. Ωραίο. Λοιπόν, θα ίσως βάλω και άλλα μετά. Και πάμε να βάλουμε τα chipboard. Crystal gel.
Πάμε inspiration. Λίγο. Απλά το αγγίζουμε. Creativity. Δημιουργία. Τι μας δίνει δημιουργία? Χαρά. Joy. Και εμείς όταν τι κάνουμε, αγαπάμε να δημιουργούμε. Οπότε love. Έχουμε και αυτά χάρτινα διακοσμητικά της εταιρείας Stamperia. Αυτά τα αγαπώ. Crystal gel. Κολλήσουν. Έχει μέσα και σκηνάκι και φιλαράκια, έχει πολλά. Κάντε συνδυασμό ό,τι σας αρέσει μόνοι σας. Δημιουργώ και επιστρέφω. Πάμε τώρα να παλαιώσουμε. Βάζουμε λάδι ζωγραφικής. Εγώ χρησιμοποιώ το Bert Amber το 409 και λίγο λινέλαιο σε γκρέκο. Σκληρό πινέλο, βουτάω στο λινέλαιο και αραιώνω με το λινέλαιο λίγο το λάδι ζωγραφικής. Ξεκινάω τα πύληνά μου. Τα έχω βερνικώσει, οπότε δεν έχω πρόβλημα να μείνουν λίγη ώρα, να κάνω μία και καλή την παλαίωση. Να μπει το λάδι και στις εγκοπές. Περνάω τα πάντα. Τώρα μάντιλα. Ξεκινάω και σβήνω. Δείτε, έχει μείνει στις εγκοπές το λάδι. Μπορείτε να το αφήσετε όσο σκούρο θέλετε εσείς. Δίνω σταδιακά. Βλέπετε που έχει μείνει στις εγκοπές το λάδι και είναι πάρα πολύ όμορφο. Φαίνεται σαν σκίαση. Λοιπόν, θα καθαρίσω λίγο τα χέρια μου. Πάμε τώρα σιγά σιγά να στήσουμε.
εδώ στη σύνθεση, γιατί εγώ στη βιτρίνα μου θα το στήσω έτσι. Έχω ένα παλιό βιβλίο, του έχω τσακίσει τις σελίδες, τις έχω διπλώσει και έχω έξτρα σελίδες. Είναι ένα παλιό βιβλίο, λίγο κυτρινισμένο, με ένα πινελάκι λεπτό, τυλίγω. Λάθος το τύλιξα, από την άλλη μεριά, πετυχημένη ταχύτητα. Και πάω ανάμεσα. Για να δώσω λίγο όγκο ακόμα, όσο θέλετε. Μπορείτε να σκίσετε και να διπλώσετε ό,τι θέλετε, όσες θέλετε, όσο όγκο θέλετε. Πάω τώρα στείνω. Έχω βάλει τις κολοκύθες με ένα θαλασσόξυλο, έτσι θα το στήσω εγώ στη βιτρίνα. Έχω βάλει αυτό με τα μεταλλικά στοιχεία που μου στείλανε από το χειροκάμπτο και το έχω κάνει σαν παραθυράκι. Στείνω. Κορμί, φιλαράκια. Κάποια τα έχω κολλήσει με σιλικόνη. Εσείς τώρα όπως σας αρέσει. Για μένα είναι έτοιμο. Έχω βάλει εδώ λουλουδάκια, ψεύτικο γρασιδάκι. Είναι έτσι όπως θέλω εγώ να είναι στη βιτρίνα μου και να μου θυμίζει φθινόπωρο με αυτά τα υπέροχα χρώματα. Βλέπετε και εδώ με τα νεροχρώματα πώς φαίνεται σαν ακουαρέλα. Ανάλογα το γούστο σας, στολίστε, διακοσμήστε, είναι υπέροχο να το βάλετε στο σπίτι σας, να κάνετε ένα υπέροχο ντεκόρ. Καλές δημιουργίες, καλή επιτυχία. Ό,τι απορία έχετε, από κάτω στα σχόλια, ό,τι χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.